Ανυπεράσπιστη αχαΐα στην εξάπλωση του ιού της γρίπης ΙΤΑ 1N1. Σε κανένα νοσοκομείο δεν ανιχνεύεται ο ιός. Τι υποστηρίζουν οι πνευμονολόγοι. 38χρονος που νοσηλευόταν με γρίπη των πτηνών έχασε τη μάχη για τη ζωή. Όλες οι λεπτομέρειες. Στην Κεφαλονιά σήμερα η Υφυπουργός Υγείας Ζέτα Μακρύ. Τι δήλωσε στο Ιόνιαν. Έφυγε από τη ζωή ο Στέλιος Σταυρίδης, πρώην πρόεδρος του ΤΑΙΠΕΔ, λάτρης των Επτανήσων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το βραδινό αναλυτικό δελτίο ειδήσεων από το Ιόνιαν. Έχασε τελικά τη μάχη για τη ζωή ο 38χρονος που νοσηλευόταν τις τελευταίες μέρες σε κρίσιμη κατάσταση στο νοσοκομείο του Αγρινίου, διασωληνωμένος, έχοντας νοσήσει από τη γρίπη που κυκλοφορεί. Ο θάνατος του επήλθε στις 3 παρατέταρτο σύμφωνα με τους γιατρούς της μονάδας εντατικής θεραπείας. Πρόκειται για τον πρώτο επιβεβαιωμένο θάνατο από τη γρίπη των πτηνών στην περιοχή του Αγρινίου, ενώ συνολικά οι θάνατοι από την ασθένεια έχουν ξεπεράσει τους 40. Πάμε τώρα να συνδεθούμε με τον δημοσιογράφο Πάνο Τσακανίκα από την ιστοσελίδα Αγρίνιο Press, ο οποίος έχει να μας δώσει τις λεπτομέρειες. Να σε καλησπερίσουμε, Πάνο. Καλησπέρα από το Αγρίνιο. Θλιβερή αυτή η είδηση. Ναι, πράγματι, σήμερα το μεσημέρι έγινε η κηδεία του άτυχου 38χρονου αρχαιολόγου στο χωριό του, σε ένα χωριό της Τριχονίδας, λίγο έξω από το Αγρίνιο. Ένας άνθρωπος ο οποίος βέβαια ανήκε στις ευπαθείς ομάδες, τουλάχιστον όπως έχουμε ενημερωθεί, και το τελευταίο χρονικό διάστημα, τις τελευταίες μέρες, είχε νοσήσει από την γρίπη ΙΤΑ 1N1, η οποία είναι σε έξαρση, βέβαια, όπως όλοι γνωρίζουμε, με αποτέλεσμα να έχουμε και αυτόν τον αριθμό των θανάτων, όπως είπες. Τελικά, χθες η κατάστασή του ήταν σε πολύ άσχημο επίπεδο. Οι γιατροί είπαν ότι πολύ δύσκολα θα κρατιόταν στη ζωή. Κάτι που τελικά δυστυχώς επιβεβαιώθηκε. Στις 3 παρατέταρτο έχασε τη μάχη. Ένας 38χρονος αρχαιολόγος, λοιπόν, ο οποίος εργάζονταν στο Θέρμο, μάλιστα ο οποίος μόλις πρόσφατα, πριν από λίγους μήνες, είχε παντρευτεί. Όπως είναι φυσικό, η είδηση αυτή έχει προκαλέσει θλίψη εδώ στην τοπική κοινωνία. Πρόκειται για μια οικογένεια η οποία ήταν γνωστή, ειδικότερα βέβαια στην περιοχή της Τριχονίδας, εκεί στην Δημοτική Ενότητα Θεστιαίων του Δήμου Αγρινίου. Ενώ την ίδια στιγμή, βέβαια, έχουμε ακόμα 2 κρούσματα. Το ένα, μάλιστα, από αυτά είναι, πρέπει να σου πω, σοβαρό. Πρόκειται για 65χρονο, ο οποίος μεταφέρθηκε από το Αγρίνιο και νοσηλεύεται σε μονάδα εντατικής θεραπείας νοσοκομείου της Αθήνας, ο οποίος επίσης έχει νοσήσει από το στέλεχος του ιού της γρίπης ΙΤΑ 1N1, ενώ μία ακόμη ηλικιωμένη γυναίκα νοσηλεύεται στο νοσοκομείο του Αγρινίου αυτές τις μέρες. Έχουν γίνει κάποιες εργαστηριακές εξετάσεις και αναμένονται τα αποτελέσματα μέχρι την Παρασκευή το αργότερο, για να γνωρίζουμε αν πρόκειται επίσης για ένα ακόμη επιβεβαιωμένο κρούσμα του συγκεκριμένου ιού, που κυριολεκτικά θερίζει βέβαια αυτή την περίοδο σε όλη την Ελλάδα. Οι επιστήμονες πάνω λένε ότι δεν πρέπει να τον ονομάζουμε, να του δίνουμε ορολογία του συγκεκριμένου ιού. Μιλάνε για μια κατηγορία συγκεκριμένου ιού, ο οποίος είναι θανατηφόρος. Ναι, πράγματι είναι ένα τέλεχος το οποίο βρίσκεται σε έξαρση. Ένα τέλεχος του είναι όμως του ιού ΙΤΑ 1N1, πρέπει να πούμε, όχι όμως της γρίπης των πτηνών. Μάλιστα υπήρχε μια διευκρινιστική ανακοίνωση που ήταν σήμερα από το ΚΕΛΠΝΟ και ειδικότερα από το Γραφείο Τύπου, που αυτό ακριβώς διευκρινίζεται, ότι δεν πρόκειται για γρίπη των πτηνών. Άρα για το συγκεκριμένο στέλεχος του ιού έχει μια κωδική ονομασία και μπροστά το ΙΤΑ 1N1. Είναι εξόχως κολλητική ασθένεια. Τι σας λένε, δεδομένου το ότι παρουσιάζεται αυτή η μικρή έξαρση στη συγκεκριμένη περιοχή, πιθανόν οι ειδικοί να έχουν δώσει και κάποιες οδηγίες σε εσάς? Αυτό συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα, όπως όλοι γνωρίζουμε. Μάλιστα, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν νοσήσει από αυτή την ασθένεια, αλλά την έχουν περάσει σε μια κοινή γρίπη. Αυτό που απαιτείται είναι να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί όσοι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Και μάλιστα, όπως μας έχουν ενημερώσει από την Διεύθυνση Υγείας, αλλά και υπάρχουν και πάρα πολλά δημοσιεύματα, ότι ειδικότερα οι ευπαθείς ομάδες στην Ελλάδα έχουν εμβολιαστεί σε ποσοστό μόλις 30%, τη στιγμή που αυτά τα νούμερα στην Ευρώπη είναι 70%. Όπως αντιλαμβανόμαστε, λοιπόν, είναι πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί. Ακόμα και τώρα όμως δεν είναι αργά, μπορούν να εμβολιαστούν και αυτό τους καλεί να κάνουν όσοι ανήκουν τουλάχιστον σε ευπαθείς ομάδες, η Διεύθυνση Υγείας και Δημόσιας Υγιεινής της Περιφερειακής Ενότητας Ετωλοακαδημίας. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε, Πάνο, για τις πληροφορίες και για τη συμμετοχή σου στο δελτίο. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ανέτοιμη και ανυπεράσπιστη μπροστά στην εξάπλωση του ιού ΙΤΑ 1N1 βρίσκεται η αχαΐα, τόσο στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας όσο και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ρίο. Δεν μπορεί να γίνει πλέον η γρήγορη εξέταση ανίχνευσης του ιού σε πιθανούς ασθενείς. Έτσι, σε περίπτωση που κάποιος ασθενής προσέλθει με αυτά τα συμπτώματα του ιού, στέλνουν τα δείγματα αίματος στο Ινστιτούτο Παστέρ,
όπου αναμένουν τα αποτελέσματα αρκετές μέρες. Για το θέμα αυτό, κυρίες και κύριοι, φιλοξενούμε απόψε στο δελτίο μας τον γιατρό πνευμονολόγο κύριο Διονύση Παπαλεξάτο. Κύριε Παπαλεξάτε, να σας καλησπερίσουμε. Καλησπέρα, να είστε καλά και εσείς. Να είστε καλά. Ως ειδικός, βέβαια, μπορείτε να μας δώσετε κάποιες λεπτομέρειες. Καταρχήν, το πρώτο μας ερώτημα που πιστεύω ότι εκφράζει και τους τηλεθεατές, τους συμπολίτες, τους πολίτες, αφορά στο εμβόλιο. Είναι απαραίτητο κάποιο εμβόλιο για να αποφύγει κάποιος τον ιό? Δυστυχώς θα διαφωνήσω με τις θέσεις του ΚΕΛΠΝΟ, που είναι το Κέντρο Ελέγχου Ειδικών Λοιμόξεων, και πολλοί συναδελφοί, όχι μόνο εγώ, γιατί από ό,τι φαίνεται αυτό την εποχή είναι λίγα ανακατάλληλη να εμβολιαστεί ο γενικότερος πληθυσμός, να εμβολιαστεί, καθότι είμαστε μέσα στο επιδημικό κύμα, με αποτέλεσμα οποιοδήποτε εμβολιαστεί αυτή την περίοδο είναι 1,5 φορά εκτεθειμένος. Αν προσληφθεί και εξωγενώς από τη γρίπη, θα είναι 1,5 φορά πιο εκτεθειμένος στον ιό. Ο εμβολιασμός των ευπαθών ομάδων είναι η περίοδος του φθινοπόρου και μόνο, και όχι η περίοδος μέσα στην επιδημία. Γιατί σας είπα και πριν, για να αναπτύξουμε ανοσία από ένα εμβόλιο, περνάνε τουλάχιστον 10 με 15 ημέρες. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι μέσα στις 10 με 15 ημέρες, αν προσληφθούμε και εξωγενώς από τη γρίπη, είμαστε 1,5 με 2 φορές πιο δύσκολα θεραπευμένοι. Με αποτέλεσμα να πρέπει αυτό τον καιρό να μην εμβολιαστεί σχεδόν κανένας, ακόμα και είναι σε ευπαθείς ομάδες. Μόνο στην περίπτωση εκείνη που εμβολιαστεί και απομονωθεί για 10 μέρες στο σπίτι του. Μάλιστα. Όσον αφορά τις εξετάσεις τώρα, κύριε Παπαλεξάτε, υπάρχει πρόβλημα με το νοσοκομείο, το νοσοκομείο του Ρίου, αλλά και... Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Εγώ ασχολούμαι με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, ήμουνα 21 χρόνια στο ΙΚΑ ΕΟΠΗ και δυστυχώς λόγω των απεργιών των δικών μας αλλά και του κλεισίματος των μονάδων, αντιλαμβάνομαι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τεράστιο πρόβλημα να ανιχνεύσουμε και να πρωτοδιαγνώσουμε τα περιστατικά και να θεραπευτούν ή να αποσταλούν στα νοσοκομεία ανάλογα. Και υποθέτουμε ότι η πρόληψη είναι πιο σημαντική και σε αυτή την περίπτωση από την καταστολή. Βεβαίως. Η ατομική υγιεινή, η αποφυγή συγχρονισμού και πολλών επαφών αυτόν τον καιρό στις ευπαθείς κυρίως ομάδες θα πρέπει να αποφεύγεται. Επίσης, η χορήγηση των αντιϊκών φαρμάκων, που δυστυχώς μόλις τώρα με πήραν 2 ασθενείς από την Μετρολακαρνανία, δεν βρήκαν πουθενά τα αντιϊκά φάρμακα, και κυρίως να μιλάμε και ανοιχτά το Ταμιφλού, που είναι η κύρια θεραπεία τα 2 πρώτα 24 ώρα. Υπάρχει σοβαρή έλλειψη ακόμα και στα φαρμακεία. Αυτό όμως που αντελήφθη από τους ασθενείς που προσήλθαν στο Ρίο, ενώ το Ρίο πριν 4 χρόνια με την ίδια επιδημία που ήταν λίγο πιο μεγαλύτερη, αλλά και εδώ δεν ξέρουμε πού θα φτάσει μέχρι τέλος Μαρτίου, ενώ είχαν άμεση διάγνωση του ιού ή έστω του ιού της γρίπης, αν όχι του ΙΤΑ 191 και της εποχικής γρίπης που υπάρχει τώρα, είχαν άμεση μέσα σε λίγα λεπτά διάγνωση με επιχρήσματα από την αμυγδαλή ή με αίμα. Τώρα δυστυχώς φαίνεται, για να τους παραπέμπει στο Παστέρ να στείλουν το δείγμα, φαίνεται ότι ούτε και αυτή η γρήγορη διάγνωση δεν είναι ευχερής και δεν πρέπει να υπάρχουν αντιδραστήρια λογικά. Άλλοι είναι υπεύθυνοι να μας απαντήσουν αν υπάρχουν. Θεωρώ ότι δεν υπάρχουν. Οι πληροφορίες δεν λένε ότι ο ασθενής για να στείλει αυτή την εξέταση στο Παστέρ πρέπει να πληρώσει ο ίδιος και τα έξοδα. Ναι, λογικά. Αυτό συνέβαινε και παλιά. Πλήρωνα, τουλάχιστον είχε μια πρώτη διάγνωση από τα χορηγούμενα εκεί σκευάσματα που του είδαν, αφού γινόταν η πρώτη διάγνωση. Τώρα δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει ούτε η διάγνωση σε άμεσο χρόνο, εργαστηριακά. Ο κλινικός γιατρός με τα συμπτώματα του ασθενή ίσως μπορεί να βγάλει ένα συμπέρασμα και μόνο από τα συμπτώματα και μόνο από την κλινική εικόνα του αρρώστου. Γιατρέ, τα συμπτώματα αυτά, εν συντομία, ποια είναι? Στη Β191, που είναι σοβαρότατη γρίπη, είναι έντονος πυρετός, κακουχία και μυαλγίες από το πρώτο και όλες 24ωρο. Δεν προηγείται πονόλεμος μπούκομ όπως γίνεται στις συνηθισμένες ιώσεις, στις απλές γρίπες ή στις μικροβιακές λοιμώξεις, αλλά στον Β191 είναι αμεσότατη η σοβαρή επιδείνωση της υγείας του οποιοδήποτε αρρώστου ή και του κατά τεκμήριο φυσιολογικού. Δηλαδή πυρετό πάνω από 38,5, 39,5, μυαλγίες, πονάνε όλοι οι μύες μας, λες και μας έχουν μαστιγώσει, και μεγάλη κακουχία. Έχει όψη βαρέως πάσχοντος ο ασθενής. Αυτό λοιπόν το έντονα συμπτώματα μέσα στο πρώτο 24ωρο, συνοδευόμενα με ή χωρίς βήχα, ρηνικό κατάρου, πονόλεμο ή δύσπνοια, θα βάλει στο μυαλό του γιατρού ότι μπορεί να πρόκειται για τη σοβαρή γρίπη νι1 ή τα 1-1 και να δράσει ανάλογα μόνο τα 2 πρώτα 24 ώρα. Τι θα συμβουλεύατε, γιατρέ, τι θα συμβουλεύατε τους ασθενείς? Και τους πολίτες γενικότερα, έτσι. Οποιαδήποτε μετακίνηση. Θα πρέπει να αποφεύγουν οποιαδήποτε μετακίνηση βαρέως πάσχοντες. Να κάθονται στο σπίτι τους,
οποιασδήποτε εκδηλώσεις, είτε εορταστικές, είτε κοινωνικές, είτε εκκλησιαστικές, θρησκευτικές, θα πρέπει να αποφεύγονται. Οι υπόλοιποι δυστυχώς λόγω δουλειάς θα πρέπει να προσέχουν, αν έχουν κάποιο άλλο σοβαρό πρόβλημα και δεν έχουν εμβολιαστεί, θα πρέπει να αποφεύγουν τις επαφές με ανθρώπους οι οποίοι φαίνονται ότι έχουν λίμωξη, φαίνονται ότι έχουν ίωση ή την ίδια τη γρίπη. Θα πρέπει αυτό να αποφεύγεται. Αυτές είναι. Και βέβαια καλή τήρηση των ατομικών κανόνων υγιεινής. Καλό κλείσιμο των χεριών, φτέργισμα με κλείσιμο τη μύτη και το στόμα, να μην εκπέμπουμε στους άλλους τα μικροσταγονίδια, γιατί είναι πολύ εύκολη η επαφή με το απλό χειροφύλημα, με τη χειραψία, με την ομιλία, με το φτάργισμα, με το βήχα. Μεταδίδεται πανεύκολα ο ιός. Βέβαια, θα πρέπει η ίδια η πολιτεία να είχε φροντίσει, ενώ πριν 4-5 χρόνια μας είχαν πανικοβάλει και παραγγείλαμε 5,5 εκατομμύρια εμβόλια, με τις οποιοσδήποτε ευθύνες που έχει κάθε κυβέρνηση και κάθε Υπουργείο Υγείας. Τώρα δράσαμε αντίθετα. Τώρα επαναπαυθήκαμε και δεν παραγγείλαμε τίποτα. Καταλάβατε, οι αυτοί που έπρεπε να εμβολιαστούν πραγματικά εμβολιάστηκαν πολύ καθυστερημένα ή καθόλου. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι ο άρρωστος, το πρόβλημα ποιο είναι. Σας πληροφορώ ότι το πρώτο διήμερο ο κάθε άρρωστος δεν έχει καν το χρηματικό αντίτιμο να πάει στο γιατρό του. Εκεί φτάσαμε. Καταλάβατε. Με αποτέλεσμα τα 2 ζωτικά 24 ώρα που είναι ζωτικά να αναγκάζουν τον ασθενή να μένει σπίτι ή να συμβουλεύεται τηλεφωνικά τον γιατρό, και οπότε η θεραπεία να αργεί τόσο πολύ και να καταντάει και πολλές φορές μοιραία. Γιατρέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την καλοσύνη να μιλήσετε στο δελτίο μας. Κυρίες και κύριοι, ένα άλλο θέμα αυτή τη στιγμή έχει μονοπολίσει, θα έλεγε κανείς, την επικαιρότητα παγκοσμίως. Ένα θέμα το οποίο από νωρίς το πρωί, για να μην πούμε από τις πρώτες πρωινές ώρες, έχει κατακλείσει τα παγκόσμια μέσα ενημέρωσης. Το ενδεχόμενο επιβολής κυρώσεων σε βάρος της Ουκρανίας εξετάζει τόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η κατάσταση στη χώρα έχει ξεφύγει, με τους νεκρούς να έχουν φτάσει στους 26 και τους τραυματίες σε χιλιάδες. Σφίγγει ο διπλωματικός κλειός γύρω από την Ουκρανία, καθώς μια ημέρα μετά τα αιματηρά επεισόδια που συγκλώνησαν την πρωτεύουσα Κίεβο, οδηγώντας στο θάνατο τουλάχιστον 26 ανθρώπους, η Ευρωπαϊκή Ένωση εξετάζει ανοιχτά το ενδεχόμενο επιβολής κυρώσεων σε βάρος της ανατολικοευρωπαϊκής χώρας, ενώ προς την ίδια κατεύθυνση κινούνται και οι Ηνωμένες Πολιτείες, σύμφωνα με αμερικανικά μέσα ενημέρωσης. Οι κρίσιμες ευρωπαϊκές αποφάσεις αναμένεται να ληφθούν αύριο Πέμπτη, κατά τη διάρκεια έκτακτης συνεδρίας των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία συγκλήθηκε από την υπεύθυνη εξωτερικής πολιτικής των Βρυξελών, Κάθριν Άστον. Την ετοιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναλάβει στοχευμένα μέτρα κατά της Ουκρανίας επεσήμαναν σήμερα Τετάρτη ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Χέρμαν Βαν Ρομπέι και η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ, ενώ ακόμα σκληρότερη στάση υιοθέτησε ο Γάλλος πρόεδρος Φρανσουά Ολάντ, καθιστώντας σαφές πως οι υπεύθυνοι για την αιματοχυσία θα υποστούν κυρώσεις. Το πάγωμα των λογαριασμών των Ουκρανών ολιγαρχών στην Αυστρία πρότεινε ως στοχευμένο μέτρο ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών. Προς την ίδια κατεύθυνση φαίνεται πως προσανατολίζονται και οι Ηνωμένες Πολιτείες, με κυβερνητική πηγή να δηλώνει στο δίκτυο CNN πως εντός της ημέρας ο Υπουργός Εξωτερικών Τζον Κέρι θα εγείρει επισήμως το ενδεχόμενο κυρώσεων. Την ίδια ώρα που βρίσκονται σε εξέλιξη διπλωματικές διεργασίες, το Κίεβο θυμίζει Καζάνι που βράζει, με τον πρόεδρο Βίκτορ Γιαννούκοβιτς να κατηγορεί την αντιπολίτευση για απόπειρα πραξικοπήματος. Στο πλευρό του Ουκρανού πρόεδρου τάχθηκε και η Ρωσία, κάνοντας επίσης λόγο για προσπάθεια ανατροπής της κυβέρνησης. Τέλος, σε ένδειξη πως η κυβέρνηση Γιακούκοβιτς δεν είναι διατεθειμένη να υποχωρήσει, η Υπηρεσία Ασφαλείας της χώρας ανακοίνωσε πως οι διαδηλωτές έχουν στην κατοχή τους περισσότερα από 1.500 όπλα κατά τη διάρκεια των ταραχών, διαμηνύοντας πως εξαπολύει μεγάλη αντιτρομοκρατική επιχείρηση κατά ακραίων και εξτρεμιστικών ομάδων που απειλούν τις ζωές εκατομμυρίων πολιτών. Και μετά το εξωτερικό αυτό θέμα, κυρίες και κύριοι, να επιστρέψουμε στα δικά μας. Μεγάλη ήταν η συμμετοχή των αγροτών της Αχαΐας στο Πανελλαδικό Παλαϊκό Συλλαλητήριο της Αθήνας. Περίπου στις 4 το απόγευμα οι αγρότες έφτασαν έξω από τη Βουλή, όπου έκαψαν και μια σημαία της ελληνικής προεδρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Νίκος Γιαπρακάς θα μας δώσει όλες τις λεπτομέρειες. Νίκο. Καλησπέρα Σπύρο, καλησπέρα κυρίες και κύριοι της Δυτικής Ελλάδος. Όντως ήταν πολύ μεγάλη συμμετοχή των αγροτών που συμμετείχαν στο Παναγροτικό Συλλαλητήριο που πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα. Η συγκέντρωση των αγροτών έγινε στην πλατεία Βάθης στη 1 το μεσημέρι για να ακολουθήσει πορεία, όπως βλέπουμε και στα πλάνα μας, προς το Σύνταγμα. Ήταν μια μεγάλη συγκέντρωση, ογκοδέστατη συγκέντρωση. Η αστυνομία κάνει λόγο για περίπου 5.000 διαδηλωτές, με τους αγρότες όμως να μιλούν για μεγαλύτερο
νούμερο. Υπολογίζουν οι αγρότες ότι κατάφεραν να συγκεντρώσουν 15.000 κόσμου στην πλατεία Συντάγματος, στο συγκεκριμένο συλλαλητήριο που έγινε. Μεγάλη ήταν η συμμετοχή και από την περιοχή της Αχαΐας, Σπύρο. Τουλάχιστον 5 λεωφορεία έφυγαν νωρίς σήμερα το πρωί προκειμένου να πάνε στην Αθήνα το μεσημέρι για να συμμετάσχουν οι αγρότες του νομού στο συγκεκριμένο συλλαλητήριο. Φύγαν από 3 διαφορετικά σημεία της Αχαΐας. Πριν από λίγο μάλιστα επέστρεψαν πίσω στο νομό. Και όπως μας είπαν, δυστυχώς η κυβέρνηση φαίνεται να κρατάει κλειστά τα αυτιά της στα δίκαια αιτήματα των αγροτών, καθώς κανένας δεν δέχτηκε να τους μιλήσει. Επιχειρήθηκε να γίνει μια συνάντηση με τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Μεϊμαράκη, ωστόσο δεν κατέστη κάτι τέτοιο δυνατό, με αποτέλεσμα οι αγρότες το μόνο το οποίο κατάφεραν να κάνουν ήταν να παραδώσουν ένα έγγραφο, ένα ψήφισμα διαμαρτυρίας με τα αιτήματά τους στην Βουλή, κάτι το οποίο νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς η κυβέρνηση γνωρίζει ποια είναι τα αιτήματα και για ποιο λόγο διαμαρτύρονται οι αγρότες. Το ζητούμενο είναι τώρα το τι θα γίνει από εδώ και πέρα, από εδώ και στο εξής. Να πούμε ότι για τις επόμενες ημέρες στην περιοχή της Πελοποννήσου προγραμματίζονται νέες κινητοποιήσεις, νέες εκδηλώσεις. Υπάρχει πληροφορία ότι οι αγρότες θα συναντηθούν, Σπύρο, στα νέα διόδια τα οποία έχουν κατασκευαστεί στον νέο δρόμο που συνδέει την Τρίπολη με την Καλαμάτα. Οι αγρότες της Νότιας Πελοποννήσου θα κάνουν κινητοποίηση εκεί. Ενδέχεται να υπάρξει και αντιπροσωπεία από την πλευρά της Αχαΐας. Όσον αφορά στα δικά μας εδώ στην περιοχή, αυτό το οποίο κουβεντιάζουν οι αγρότες, χωρίς όμως να έχει ληφθεί ακόμα η συγκεκριμένη απόφαση, είναι την Παρασκευή να υπάρξει μια πορεία με τα τρακτέρ ακόμα και στο κέντρο της Πάτρας, κυρίως από τους αγρότες οι οποίοι έχουν την έδρα τους στη Δυτική Αχαΐα και στην περιοχή της Τριτέας. Αυτό το οποίο κουβεντιάζουν οι αγρότες είναι να πάνε να κατέβουν με τα τρακτέρ στην Πάτρα προκειμένου να κάνουν την διαμαρτυρία τους, συγκεντρώνοντας βέβαια δεκάδες τρακτέρ, σίγουρα πάνω από 100 τρακτέρ. Η τελική απόφαση θα ληφθεί από τις γενικές συνελεύσεις των δύο μπλόκων, του μπλόκου δηλαδή της Κάτω Αχαΐας και του μπλόκου που έχει στηθεί στην περιοχή της Τριτέας. Κάτι το οποίο αναμένεται να γίνει αύριο. Περιμένουμε λοιπόν τις εξελίξεις για να δούμε το τι θα γίνει, αν θα πραγματοποιηθεί αυτή η κινητοποίηση στο κέντρο της Πάτρας, που όπως καταλαβαίνεις βέβαια θα επιφέρει μεγάλη αναστάτωση στην λειτουργία της πόλης, καθώς αν κατέβουν 100-150 τρακτέρ στο κέντρο της Πάτρας θα φρακάρει όλη η πόλη. Και αύριο είναι Τσικνοπέμπτη και νομίζουμε ότι η Πάτρα προετοιμάζεται για την αυριανή μέρα, Νίκο. Βεβαίως, είναι πλούσιες οι εκδηλώσεις οι οποίες προγραμματίζονται όπως άλλωστε κάθε χρόνο με επίκεντρο την Άνω Πόλη, την περιοχή της Άνω Πόλης. Βέβαια από το πρωί ξεκινάει το γλέντι εδώ στην Πάτρα, Σπύρο. Από το πρωί σχεδόν σε όλα τα σημεία της Πάτρας στείνονται υπαίθριες ψισταριές με τα σουβλάκια και τα λουκάνικα να έχουν την τιμητική τους βέβαια κάθε φορά σε κάθε γειτονιά της Πάτρας. Οι επίσημες εκδηλώσεις από την πλευρά του Δήμου της Πάτρας γίνονται στην περιοχή της Άνω Πόλης, με την υποσημείωση ότι φέτος ο Δήμος δεν θα υποστηρίξει ένα παραδοσιακό έθιμο το οποίο υπάρχει εδώ και αρκετά χρόνια στο καρναβάλι της Πάτρας, τον γάμο της Γιαννούλας της Κουλουρού. Τον Δήμο όμως θα αντικαταστήσουν στην ουσία δύο καρναβαλικά πληρώματα τα οποία ανέλαβαν από μόνα τους να κάνουν αυτό το δρόμενο, το οποίο έτσι με χιουμοριστικό τρόπο, με σαρκαστικό τρόπο περιγράφει μια δραματική ιστορία, αν θέλεις, που είχε συμβεί παλιά στην περιοχή της Πάτρας για μια γυναίκα η οποία, την Γιαννούνα την Κουλουρού, η οποία περίμενε τον αραβωνιαστικό της, ο οποίος δεν ήρθε ποτέ και κατέβαινε με τον ηφικό της προς το λιμάνι της Πάτρας προκειμένου να τον συναντήσει, χωρίς όμως κάτι τέτοιο να συμβεί ποτέ. Το σίγουρο είναι πάντως ότι θα υπάρχει διασκέδαση, θα είναι και ο Αγάθωνας στην περιοχή της Άνω Πόλης, ο γνωστός τραγουδιστής, ο γνωστός ρεμπέτης, ο οποίος είχε εκπροσωπήσει και την Ελλάδα στην τελευταία Eurovision, προκειμένου έτσι με τα τραγούδια του να δώσει το στίγμα της ημέρας. Άλλωστε αυτό το οποίο επιτάσσει η Τσικνοπέμπτη είναι μεζές, κοψίδια, κρασί και καλή ελληνική μουσική. Και καλή καρδιά. Νίκο, να σε ευχαριστήσουμε. Το Ionian Channel θα καταγράψει αύριο όλη την δράση της Τσικνοπέμπτης στην Αχαϊκή Πρωτεύουσα. Καλό σου βράδυ. Καλό βράδυ. Μεγάλος, κυρίες και κύριοι, είναι τελικά ο κατάλογος αυτών που απέκρυπταν περιουσιακά στοιχεία, με τους ερετούς της τοπικής αυτοδιοίκησης να βρίσκονται στην κορυφή και να ακολουθούν οι γιατροί του ΕΣΥ, πρόεδροι νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και μέλη επιτροπών αξιολόγησης διαγωνισμών. Πολύ ψηλά στη λίστα βρίσκονται και δημοσιογράφοι.
Ιατρούς, δημάρχους, προέδρους νομικών προσώπων, προέδρους επιτροπών διαγωνισμών, διαιτητές ποδοσφαίρου και δημοσιογράφους περιλαμβάνει ο μακρύς κατάλογος αυτών που απέκρυπταν περιουσιακά στοιχεία και καταγράφονται στην περιβόητη λίστα Νικολούδη. Σύμφωνα με τη λίστα της Αρχής για την Καταπολέμηση της Νομιμοποίησης Εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες που διαβιβάστηκε στη Βουλή, την πρωτιά στην απόκρυψη περιουσιακών στοιχείων για το 2013 καταλαμβάνουν οι τοπικοί άρχοντες, αφού καταγράφονται 75 περιπτώσεις δημάρχων και 6 περιπτώσεις περιφερειαρχών. Ακολουθούν γιατροί του ΕΣΥ με 62 περιπτώσεις, 48 πρόεδροι νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, 37 μέλη επιτροπών αξιολόγησης διαγωνισμών, 18 δημοσιογράφοι, 7 διαιτητές επαγγελματικού αθλητισμού και άλλοι που ερευνώνται από τη δικαιοσύνη. Ο Παναγιώτης Νικολούδης αναφέρεται στο εισαγωγικό του σημείωμα και στην έρευνα για τα επισφαλή δάνεια και τις δυσκολίες που αντιμετώπισε η αρχή, αλλά και ότι βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα ιδιαίτερο είδος οργανωμένης εγκληματικής δραστηριότητας που θα μπορούσε περιφραστικά και σχηματικά να χαρακτηριστεί ως το φαινόμενο της καταλήστευσης των τραπεζών εκ των έσω. Επισημαίνει δε ότι η αρχή για το βρώμικο χρήμα δέσμευσε περισσότερα από 200 εκατομμύρια ευρώ ως εγκληματικό προϊόν από 207 υποθέσεις που διερεύνησε και απέστειλε στη δικαιοσύνη, εκ των οποίων περίπου 73 εκατομμύρια ευρώ αφορούν υποθέσεις φοροδιαφυγής, 124 εκατομμύρια άλλα οικονομικά εγκλήματα, 1,5 εκατομμύριο ευρώ ηλεκτρονικές απάτες και 1,1 εκατομμύριο ευρώ υποθέσεις ναρκωτικών. Λοιπόν, από το ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι, συναγερμός σήμανε σήμερα το μεσημέρι στην πόλη της Ζακίνθου. Οι περίοικοι ενημέρωσαν για φωτιά σε διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης. Αμέσως στο σημείο έσπευσαν 5 οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας με 12 άνδρες σε μια προσπάθεια να προλάβουν τα χειρότερα. Λίγο πριν τις 2 το μεσημέρι της Τετάρτης, οι ήχοι των σιρήνων της πυροσβεστικής αναστάτωσαν το κέντρο της πόλης της Ζακίνθου, αφού διαμέρισμα επί της οδού 21ης Μαΐου είχε τυλιχτεί στις φλόγες. Ευτυχώς η κάτοικος του διαμερίσματος είχε καταλήψει εγκαίρος στο διαμέρισμα και η άμεση κινητοποίηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας Ζακίνθου είχε σαν αποτέλεσμα να περιοριστεί η φωτιά και να μην πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Υπήρχε ένα συμβάν, λάβαμε πληροφορίες για μια πυρκαγιά σε IKEA, φύγανε 3 οχήματα. Η πυρκαγιά ήταν στον πίνακα της IKEA, αλλά λόγω ιδιαιτερότητας της γυψοσανίδας σπάσαμε σε πολλά σημεία τον τοίχο για να δούμε τι γίνεται από μέσα. Η πυρκαγιά έχει κατασβεστεί αυτή τη στιγμή. Δεν υπήρξε κάποιο θύμα ή κάποιος εγκλωβισμός, κάτι? Ναι, είχαμε πληροφορίες ότι υπήρχε εγκλωβισμένος μέσα, αλλά από την άμεση εμβέβαση που κάναμε διαπιστώσαμε ότι δεν υπήρχε κανένας. Υπήρχαν πυκνοί καπνοί μόνο. Απλά υπάρχουν υλικές ζημιές, έτσι? Έχει καεί ολοσχερό στο σπίτι? Όχι. Οι υλικές ζημιές μόνο εκεί στο σημείο του πίνακα και αυτά που κάναμε εμείς, γιατί ήταν γυψοσανίδα και πρέπει να δούμε τι γίνεται από τη μέσα πλευρά. Το επάνω κτίριο, ο επάνω όροφος? Ο επάνω όροφος μόνο κάπνα. Μόνο κάπνα και κάναμε και κάποιες τρύπες στη γυψοσανίδα πάλι για να δούμε τι γίνεται από τη μέσα μεριά του τοίχου. Κυρίες και κύριοι, να πάμε στο πρώτο μας διάλειμμα. Σε λίγο θα είμαστε μαζί σας με πολλά και περισσότερα ρεπορτάζ. Ασφάλειες αυτοκινήτου από 85 ευρώ το εξάμηνο. Ασφάλειες Λιβάνι και ανασφάλειες τέλος. Καζίνο. Πόνταρες διασκέδαση. Παρακολουθείτε, κυρίες και κύριοι, το αναλυτικό βραδινό δελτίο ειδήσεων από το Ionian και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Στην Κεφαλονιά βρέθηκε σήμερα το μεσημέρι η Υφυπουργός Υγείας, η κυρία Ζέτα Μακρύ, η οποία πήρε μέρος στην έναρξη των σεμιναρίων για την ψυχική υγεία που πραγματοποιούνται
στο νησί. Όμως τα στελέχη του νοσοκομείου και οι συνδικαλιστές έθεσαν στην κυρία Μακρύ τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο χώρος της υγείας. Συνδεόμαστε τώρα ζωντανά με την Κεφαλονιά, με το Αργοστόλι και τον Μιχάλη Ανδρεαδάκη. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Σπύρο, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Όπως ανέφερες και εσύ, ήταν επεισοδιακή η επίσκεψη της Υφυπουργού Υγείας της κυρίας Ζέτα Μακρύ σήμερα το πρωί στο νοσοκομείο του Αργοστολίου. Η κυρία Μακρύ θέλησε να προλογίσει την πρωτοβουλία που έλαβε το Υπουργείο Υγείας για την πραγματοποίηση 2 σεμιναρίων με θέμα την ψυχοκοινωνική στήριξη, αλλά ήρθε σε ρήξη με στελέχη του προσωπικού του νοσοκομείου και συνδικαλιστές, οι οποίοι την κατηγόρησαν για απαξιωτική και προκλητική συμπεριφορά απέναντί τους. Στο σημείο αυτό οξύνθηκαν προς στιγμή τα πνεύματα, μέχρι τελικά η Υφυπουργός να αποδεχτεί, να ακούσει τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι δομές υγείας στην Κεφαλονιά, με πιο σημαντικό αυτό της έλλειψης προσωπικού. Έχουμε όμως σχετικό ρεπορτάζ, έχουμε και δηλώσεις που έκανε η κυρία Μακρύ στην αρχική της τοποθέτηση. Η κυβέρνηση, καθένα στον τομέα της ευθύνης του, έχει επιφορτιστεί με το καθήκον να κάνει όσο γίνεται πιο εύκολη και πιο γρήγορα την αποκατάσταση της τάξης, της ηρεμίας, της κανονικότητας όπως υπήρχε πριν από τον σεισμό. Η επίσκεψη του Πρωθυπουργού ήταν ένα ηχηρό μήνυμα προς την κατεύθυνση αυτή και η εντολή μας ήταν να συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα σας, προσπαθώντας να καλύψουμε κάθε ανάγκη, ακόμη και όταν θα πάψουν τα φώτα της δημοσιότητας να είναι πάνω σε αυτό το ωραίο νησί. Ο Υπουργός ο κ. Γεωργιάδης, συνοδευόμενος από τον άλλο Υπουργό, τον κ. Μπέζα, έχει ήδη επισκεφτεί το νησί και ήδη μας έχει ενημερώσει και τους δύο υπουργούς, δίνοντάς μας και την εντολή να είμαστε πάντοτε παρόντες, γι' αυτό το λόγο είμαι και εγώ σήμερα εδώ. Όπως ξέρετε, οι υπηρεσίες του Υπουργείου μας το εκκαιρνήθηκαν από την πρώτη στιγμή δίπλα με τους δικούς τους παράγοντες στον τομέα της αρμοδιότητάς του. Το Κερκνό από την πρώτη στιγμή επίσης έστειλε κλιμάκιο εδώ. Με εντολή του Πρωθυπουργού λειτουργήσε η γραμμή 1135, η οποία ήδη έχει εξυπηρετήσει 10.000 άτομα, 3.000 άτομα με απευθείας ενημέρωση με εξερχόμενες κλήσεις, τα υπόλοιπα 7.000 άτομα με τα θέματα για τα οποία αναφέρθηκαν στην γραμμή αυτή. Δεν νομίζω ότι είναι της παρούσης, δεν ξέρω αν προκύψει στην πορεία να σας ενημερώσω και ειδικότερα με ποια θέματα ασχολήθηκαν. Σε κάθε περίπτωση η δική μου παρουσία έχει την έννοια ενός περαιτέρω συντονισμού, μεταφοράς τυχόν νέων προβλημάτων στον Υπουργό ώστε να δοθεί εγκαίρως και γρήγορα λύση. Και θέλω να σας πω, τακτική επισκέπτεια του νησιού τα τελευταία 5 χρόνια, ότι θα είμαι ξανά το καλοκαίρι και είμαι βέβαιο ότι σε αυτό το ωραίο νησί θα περάσω πολύ καλύτερα. Και επειδή προέρχομαι και εγώ από τη σεισμογενή περιοχή, καταλαβαίνω την ταλαιπωρία, καταλαβαίνω το άγχος, αλλά θέλω να σας πω ότι σας θαυμάζουν όλοι για το κουράγιο που δείξατε, για την περηφάνεια και την ισχυρή θέληση με την οποία αντιμετωπίσατε αυτή τη δυσκολία που έπληξε σε όλο το νησί. Η Υφυπουργός Υγείας, κυρίες και κύριοι, το μεσημέρι συμμετείχε τηλεφωνικά στην εκπομπή Χαμηλή Πτήση, μιλώντας με τον Αλέξανδρο Θεοφιλόπουλο για την επίσκεψή της στην Κεφαλονιά. Δεν ξέρω αν μπορούμε να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ, αν οι συνάδελφοι είναι έτοιμοι να δούμε και το μεσημεριανό ρεπορτάζ από την μεσημεριανή εκπομπή. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είπε η κυρία Ζέτα Μακρύ ζωντανά το μεσημέρι στον Αλέξανδρο Θεοφιλόπουλο. Καταρχήν η εικόνα την οποία έχω είναι η εικόνα την οποία και ο Υπουργός μου μετέφερε, γιατί προηγήθηκε όπως έπρεπε άλλωστε ο Υπουργός. Αντιλήφθηκε ότι οι υπηρεσιακοί παράγοντες είναι απολύτως αφοσιωμένοι στο καθήκον τους. Με πολύ προσεκτικό τρόπο μου εξέθεσε τα προβλήματα που έχει το νησί, προβλήματα που υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, όπως είναι η υποστελέχωση ή η υποχρηματοδότηση, αλλά και προβλήματα ιδιαίτερα οξυμένα λόγω των πρόσφατων σεισμών που γίνανε. Εκείνο το οποίο εγώ θέλω να πω και να τονίσω είναι πόσο αφοσιωμένοι είναι όλοι αυτοί οι λειτουργοί, γιατί πραγματικά λειτουργήμα κάνουν, και πόσο ξεπερνούν την καθημερινότητα και τις δυσκολίες για να προσφέρουν στους κατοίκους του νησιού αυτού. Από την πλευρά μας, εμείς ως πολιτεία. Όπως γνωρίζετε, ο Πρωθυπουργός από την πρώτη στιγμή έσπευσε, δεσμεύτηκε και πολλές από τις ρυθμίσεις οι οποίες ισχύουν για όλους τους Έλληνες πολίτες έχουν τύχει εξαιρέσεως σε ό,τι αφορά την Κεφαλονιά. Ακόμη και η πρόσφατη κινητικότητα του ΕΟΠΗ εδώ έχει περιοριστεί στο μισό στις 15 μέρες. Με πολύ προσοχή τα άκουσα όλα τα αιτήματα. Όπως θυμάστε, εμένα η αρμοδιότητά μου είναι η ψυχική υγεία. Δεν έχει να κάνει με τα νοσοκομεία, αλλά έχω την εντολή του Υπουργού να καταγράψω τυχόν παραμένοντα αιτήματα, να του τα μεταφέρω και να συντονίσουμε εκείνα τα οποία δεν μπορέσαμε μέχρι στιγμής να φανούμε συνεπείς λόγω του περιορισμένου χρόνου. Άκουσα επίσης στο Αργοστόλι και συνδικαλιστές. Εδώ θέλω να πω, χωρίς να έχω διάθεση να οξύνω, ότι θεωρώ ότι η αποστολή δεν ήταν για να ακούσουμε μανιφέστα ή
περιπτώσεις τις οποίες ήδη γνωρίζαμε και να διακοπεί ο σκοπός για τον οποίο ήρθαμε. Σε κάθε περίπτωση είναι να αναφέρω το δικαίωμά τους και δική μου υποχρέωση να τους ακούσω και να δεσμευτώ σε εκείνο το οποίο μπορούσα να δεσμευτώ, γιατί μου τέθηκαν και προβλήματα του Υπουργείου Παιδείας, θέματα ίδρευσης και άλλα θέματα στα οποία, όσο αντιλαμβάνεστε, όχι απλώς δεν έχω αρμοδιότητα, δεν έχω και την δυνατότητα να πω οτιδήποτε. Μένουμε, κυρίες και κύριοι, στην Κεφαλουνιά. Μιχάλη, είχαμε και κάποιες διαμαρτυρίες όσον αφορά στην επίσκεψη και την παρουσία της κυρίας Μακρύ στο Αργοστόλι, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Ήταν ακριβώς διαμαρτυρίες, όπως ανέφερε και η κυρία Μακρύ, για διάφορα ζητήματα, ειδικότερα για τα προβλήματα του νοσοκομείου, με πιο σημαντικό αυτό της έλλειψης προσωπικού. Δεν ξέρω τι άλλο θέλεις να πούμε πάνω στο κομμάτι αυτό. Αναφέρθηκε και η κυρία Μακρύ και είπε λεπτομέρειες. Μάλιστα. Έχουμε σχετικό ρεπορτάζ να παρακολουθήσουμε από αυτές τις διαμαρτυρίες. Πάμε λοιπόν να δούμε το σχετικό βίντεο. Δεν έχουμε, μας ενημερώνουν οι τεχνικοί. Μιχάλη, είχαμε και μια διαμαρτυρία αθλητικών σωματείων για το κλείσιμο των αθλητικών χώρων στην Κεφαλονιά. Έχουμε πλάνα από επίσκεψη των εκπροσώπων των σωματείων στον κύριο Κουρί. Τι ακριβώς συνέβη? Ένα θέμα το οποίο το αναδείξαμε και το μεσημέρι στην χαμηλή πτήση. Παράσταση διαμαρτυρίας πραγματοποίησε σήμερα το πρωί, πραγματοποίησαν αθλητικοί φορείς της Κεφαλονιάς, στο Δημαρχείο και στην Αντιπεριφέρεια. Αφορμή στάθηκε η απόφαση της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων για αναστολή της λειτουργίας των αθλητικών εγκαταστάσεων μέχρι να ολοκληρωθούν νέοι έλεγχοι από την αρμόδια Επιτροπή Καταλληλότητας. Αντιπροσωπεία των αθλητικών φορέων επισκέφθηκε για το θέμα τον Δήμαρχο Αλέξανδρο Παρίσι, ο οποίος τόνισε από την πλευρά του ότι θα δώσει εντολή να ανοίξουν αμέσως όσα γήπεδα έχουν κριθεί πράσινα, δηλαδή είναι κατάλληλα για να ξεκινήσει τουλάχιστον η διεξαγωγή προπονήσεων. Ωστόσο, ο Αντιπεριφερειάρχης Σωτήρης Κουρής από την πλευρά του αντιτάχθηκε με τη συγκεκριμένη κίνηση, υποστηρίζοντας ότι το θέμα αφορά αποκλειστικά την περιφέρεια και όλα θα γίνουν σύμφωνα με τις νόμιμες διαδικασίες. Από αύριο Πέμπτη αναμένεται να έχουμε εξέλιξη πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε, Μιχάλη, πάρα πολύ για την ενημέρωση και να πάμε. Δεν ξέρω, Σπύρο, ναι, αν έχουμε λίγο χρόνο να πούμε για ένα θέμα που αφορά τα σχολεία, εν συντομία. Είχαμε σήμερα κατάληψη από τους μαθητές του Γενικού Λυκείου Λιξουρίου, στο κτηριακό συγκρότημα του ΕΠΑΛ, που φιλοξενούνται προσωρινά. Οι μαθητές ζητούν να τους δοθούν άμεσες απαντήσεις για το θέμα των πανελλαδικών εξετάσεων που πλησιάζουν, απαιτώντας να ενταχθούν στη ειδική κατηγορία σεισμοπλήκτων με ποσόστοση για την είσοδό τους στα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Καλό σου βράδυ, Μιχάλη. Κυρίες και κύριοι, ένας καλός φίλος έφυγε από κοντά μας σήμερα το πρωί. Ο Στέλιος Σταυρίδης μπορεί να μην ήταν επτανήσιος, αγαπούσε όμως υπερβολικά τα επτάνησα και κυρίως την Κεφαλονιά. Είχε παντρευτεί την Κεφαλονίτισσα Τζέλη Γασπαρινάτου και το μεγαλύτερο διάστημα το περνούσε στην Κεφαλονιά. Έφυγε από τη ζωή στα 66 του χρόνια, χτυπημένος από την Επάρα την Όσο. Δεκάδες φορές είχε φιλοξενηθεί στο δελτίο ειδήσεων και σε εκπομπές του Ιόνιαν. Όλοι εμείς εκφράζουμε τα θερμότατα συλληπιτήριά μας στην οικογένεια του εκλειπώντος. Πάμε τώρα να δούμε ένα μικρό απόσπασμα που ετοίμασε η συντακτική ομάδα του Ιόνιαν. Μετά από σύντομη μάχη με τον καρκίνο, έφυγε από τη ζωή σήμερα το πρωί σε ηλικία 66 ετών ο Στέλιος Σταυρίδης. Διετέλεσε πρόεδρος σε ΙΔΑΠ και του ΤΑΙΠΕΔ. Η είδηση του θανάτου του Στέλιου Σταυρίδη έπεσε σαν βόμβα. Είχε προκαλέσει αίσθηση στην κοινή γνώμη όταν, ενώ ήταν ακόμα πρόεδρος σε ΙΔΑΠ, είχε πει ότι στις προθέσεις του είναι η μείωση των τιμολογίων της επιχείρησης, η οποία είναι μια κερδοφόρα δέκο. Αποχώρησε από την ΙΔΑΠ το Μάρτιο του 2013, όταν τοποθετήθηκε επικεφαλής του ΤΑΙΠΕΔ. Αλλά εκεί δεν έμεινε πολύ και έφυγε με επεισοδιακό τρόπο. Τον Αύγουστο του 2013 κυκλοφόρησε φωτογραφία που τον έδειχνε στο τζετ του επιχειρηματία Δημήτρη Μελισσανίδη να ταξιδεύει για Κεφαλονιά λίγο μετά την οριστικοποίηση της πώλησης του ΟΠΑΠ. Προκλήθηκε σάλος και ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Τουρνάρας ζήτησε την παραίτησή του. Ο Στέλιος Σταυρίδης γεννήθηκε στην Αθήνα και καταγόταν από τη Σμύρνη. Ήταν παντρεμένος με την Κεφαλονίτισσα Τζέλη Γασπαράτου και έκαναν 3 παιδιά. Ήταν διπλωματούχος μηχανολόγος του Πολυτεχνείου Ζηρίχης με μεταπτυχιακές σπουδές σε business administration και οικονομικά. Είχε μακρά και επιτυχημένη πορεία επαγγελματία μάνατζερ σε κορυφαίες διοικητικές θέσεις σε πολύ μεγάλες ελληνικές εταιρείες όπως ο όμιλος Lavifarm, η κλωστοϊφαντουργία Αιγαίων, τα τσιμέντα Ηρακλής Λαφάρς, τα ελληνικά πετρέλαια, τα ελληνικά διελιστήρια Ασπρόπυργου και αλλού. Το 2006 τιμήθηκε με το βραβείο του Έλληνα Quality Leader of the Year από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ποιότητας. Ήταν ιδρυτής του ομίλου Ιντεάλες που ξεχωρίζει για τον τρόπο άσκησης της επιχειρηματικότητας και την περιβαλλοντική ευαισθησία. Είχε διατελέσει αντιπρόεδρος του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού αλλά και μέλος της ΠΑΕ, ενώ αρθρογραφούσε και σε εφημερίδες. Χρυσή ευκαιρία να κάνουν διακοπές. Θα έχουν 28.400 περίπου δικαιούχοι του προγράμματος κοινωνικού τουρισμού που θέτει και πάλι σε εφαρμογή από τον ερχόμενο μήνα ο ΕΟΤ. Με αυτό επιδοτείται η παραμονή τους σε καταλύματα όλης της χώρας, ενώ οι δικαιούχοι
δεν πρέπει να μετέχουν σε αντίστοιχα προγράμματα άλλων φορέων. Πρόγραμμα κοινωνικού τουρισμού για περίπου 28.400 δικαιούχους θέτει και πάλι σε εφαρμογή από τον ερχόμενο μήνα ο Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού. Πρόκειται για τη δεύτερη φάση του προγράμματος Τουρισμός για Όλους, η οποία θα ξεκινήσει το Μάρτι και θα ολοκληρωθεί τον ερχόμενο Ιούνιο. Ναι, είναι γύρω στα 28.000 κουπόνια. Ξεκινάει από το Μάρτιο και τελειώνει τον Ιούνιο. Αυτό είναι μια επιμήκυση της τουριστικής περίοδου. Ο κοινωνικός τουρισμός ανέκαθε ευνοούσε τα δικά μας τα καταλύματα, είναι ο εσωτερικός τουρισμός. Μας άκουσε το Υπουργείο, γιατί πιέζαμε και σαν Συνομοσπονδία ότι πρέπει να βγουν όχι μόνο αυτό το πρόγραμμα και άλλα προγράμματα. Αυτό είναι ένα υποπρόγραμμα, είναι και τρίτης ηλικία άλλο ένα πρόγραμμα. Και πιστεύουμε να δώσουν και άλλο ένα πρόγραμμα και για τους υπόλοιπους μήνες, δηλαδή μέχρι και τον Οκτώβρη. Διότι κακά τα ψέματα, κάποιοι δεν μπορούν να πηγαίνουν από το Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο διακοπές. Θέλει να πάει και Ιούλιο κάποιος και κάποιος άλλος Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Τα εισοδηματικά όρια υπαγωγής στο πρόγραμμα των εξαήμερων διακοπών διαμορφώθηκαν σε 16.000 ευρώ για μεμονωμένα άτομα, σε 28.000 ευρώ για οικογένειες, συν 1.500 ευρώ για κάθε παιδί και σε 35.000 ευρώ για πολύτεκνους, συν 1.500 ευρώ για κάθε παιδί. Και πρέπει τα δωμάτια να είναι δωμάτια όπως τα δίνουμε σε όλο τον κόσμο. Κακά τα ψέματα, δεν μπορεί να έχει άλλα δωμάτια για κοινωνικό τουρισμό και άλλα δωμάτια για κάποιους άλλους τουρίστες. Τα δωμάτια είναι ίδια. Καταρχήν, οι προϋποθέσεις είναι πάρα πολύ αυστηρές. Οι προϋποθέσεις κάποιου για να μπει πρέπει να έχει σήμα ΕΟΤ και όλα τα επακόλουθα καθαριότητας κτλ. Οι ενδιαφερόμενοι θα πάνε στα ΚΕΠ για να πάρουν τα κουπόνια. Και εκεί έχει και κάποια εισοδηματικά κριτήρια που ξεκινάνε από 18.000 μέχρι 35.000 η οικογένεια. Οι κάτοχοι των δελτίων θα έχουν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουν διακοπές σε όλη την επικράτεια, σε ξενοδοχεία όλων των λειτουργικών μορφών και τάξεων, καθώς και σε τουριστικές επιπλωμένες κατοικίες, τουριστικές επαύλεις, ενοικιαζόμενα δωμάτια και διαμερίσματα και οργανωμένες τουριστικές κατασκηνώσεις όλων των τάξεων. Ένα μεγάλο κομμάτι απορροφιέται από την Κέρκυρα προς τα κάτω, από πάνω από Ροδόπη που κατεβαίνουν λόγω της Εγναδίας Οδού. Εμείς έχουμε ένα προβληματάκι λόγω της οδού, η Ολύμπια Οδός που έρχεται από την Κόρυθο, λόγω ότι φτιάχνεται τώρα. Αλλά με αυτό που γίνεται και με τα καράβια, ο ανταγωνισμός είναι θετικό και για εμάς στη Ζάκυνθο και λόγω και της ζήτησης που υπάρχει. Ωφελεί και τα δικά μας και σαν περιοχή Ιωνίου αλλά και σαν Ζάκυνθο και τα δωμάτια τα δικά μας. Η έγκριση του ελεγκτικού συνεδρίου απομένει πλέον για να δημιουργηθεί το Κέντρο Προώθησης και Προβολής Προϊόντων, μια εξέλιξη που αυτόματα θα επιλύσει και το στεγαστικό πρόβλημα του επιμελητηρίου της Ζακύνθου. Προκειμένου να είναι όλα έτοιμα κατά τη συνεδρίασή του, το επιμελητήριο για μία ακόμη φορά ψήφισε ομόφωνα το τελικό σχέδιο για την εκπόνηση του έργου. Στο τέλος του περασμένου μήνα, το Περιφερειακό Συμβούλιο έδωσε το πράσινο φως προκειμένου να υπογραφεί η προγραμματική σύμβαση μεταξύ της Περιφερειακής Ενότητας Ζακύνθου και του Επιμελητηρίου για να δημιουργηθεί το Κέντρο Προώθησης και Προβολής Προϊόντων. Εκείνο που απομένει είναι η ολοκλήρωση του ελέγχου νομιμότητας ώστε να ξεκινήσει άμεσα η ανέγερσή του. Προκειμένου λοιπόν να είναι όλα έτοιμα, το Επιμελητήριο κατά τη συνεδρίασή του ψήφισε ομόφωνα και το τελικό σχέδιο για την εκπόνηση του έργου. Επεξεργαστήκαμε αυτή την προγραμματική σύμβαση όπως μας δώσατε την εντολή. Καταλήξαμε σε αυτό το κείμενο που έχετε μπροστά σας. Το κείμενο αυτό είναι περίπου το ίδιο με το κείμενο που είχαμε στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο με κάποιες μικρές τροποποιήσεις. Να πούμε ότι αυτό το κείμενο πέρασε και εγκρίθηκε ομόφωνα από το Περιφερειακό Συμβούλιο πριν από 15 μέρες περίπου και έτσι προκειμένου να ακολουθηθεί η νόμιμη διαδρομή αυτή που είναι η έγκριση από την Επιτροπή, τον Επίτροπο μάλλον της Περιφέρειας, απαιτείται η έγκριση του Συμβουλίου επί του κειμένου ακριβώς. Δηλαδή αυτό το κείμενο ακριβώς πέρασε από το Περιφερειακό Συμβούλιο και οφείλει να περάσει και από το Επιμελητήριο προκειμένου να εξεταστεί και να εγκριθεί από τον Επίτροπο. Να πούμε ότι η διαφοροποίηση κυρίως έγκυται στο χρόνο υλοποίησης που λέμε εντός 2 χρόνων από την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης. Δεύτερον, όσον αφορά την εκπροσώπηση στο φορέα όπου θα διαχειριστεί το κτίριο μετά, που είναι 6 άτομα θα είναι από το Επιμελητήριο και 5 από την Περιφέρεια. Αυτό αφορά την διαχείριση του κτιρίου την επόμενη μέρα από την Ένωση Νομικών Προσώπων.
Στην παροχή απαντήσεων σε μια σειρά από ερωτήματα που έθεσαν τα μέλη, προχώρησε η νομική σύμβουλος Αγγελική Καράμπαμπα. Αυτό το έγγραφο που έχετε προφανώς όλοι μπροστά σας είναι το προσχέδιο της σύμβασης. Και για το λόγο αυτό, στην τελευταία σελίδα, λείπουν οι συμβαλόμενοι. Είναι ένα προσχέδιο το οποίο κατατέθηκε στον αντισυμβαλόμενο, δηλαδή στην Περιφερειακή Ενότητα, για μελέτη του κειμένου, επίλυση πιθανών διαφωνιών επί του κειμένου, για εισαγωγή στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έγκριση από το Περιφερειακό Συμβούλιο, έγκριση νομιμότητας και έλεγχο νομιμότητας από το Ελεκτικό Συνέδριο, όπως ορίζει ο νόμος του Καλλικράτη, και αφού εγκριθεί και σε επίπεδο νομιμότητας, μετά προχωράμε στην υπογραφή της σύμβασης. Αυτό το κείμενο δηλαδή, για να εξηγήσω τα κενά που υπάρχουν στο κείμενο, είναι κενά που θα συμπληρωθούν, δεν θα μείνουν έτσι, είναι κενά που θα συμπληρωθούν όταν θα καταρτιστεί η οριστική επίσημη σύμβαση που θα φέρει και την υπογραφή των δύο συμβαλωμένων. Η κατάργηση των πρόσθετων αφορολόγητων ποσών για τα παιδιά, η κατάργηση των περισσότερων φοροαπαλλαγών και η διατήρηση των τσουχτερών τεκμηρίων διαβίωσης αναμένεται να φουσκώσουν σημαντικά το φορολογικό λογαριασμό που θα κληθούν να εξοφλήσουν φέτος εκατοντάδες χιλιάδες φορολογούμενοι. Προσαρμοσμένος στις μεγάλες ανατροπές που έχουν επέλθει φέτος στο φορολογικό καθεστώς 5,7 εκατομμυρίων φορολογούμενων, είναι το νέο βασικό έντυπο Ε1 της φορολογικής δήλωσης που θα υποβληθεί ηλεκτρονικά από τις 20 Μαρτίου έως το τέλος Ιουνίου. Οι επιπλέον φόροι εισοδήματος που θα πληρώσουν κατά κύριο λόγο οι μισθωτοί και οι αυτοαπασχολούμενοι θα είναι 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Μέχρι 36 είναι να έχουμε μαζέψει όλα τα δικαιολογητικά προκειμένου να κάνουμε μια προετοιμασία για την υποβολή της φορολογικής δήλωσης, να μην βρεθούμε εκτός απρόπτου. Σχετικά με τις δαπάνες καταβολής σε ιατρικές δαπάνες, θα πρέπει οι δαπάνες μας συνολικά να είναι πάνω από το 5% του εισοδήματος για να εκπέσουν. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος που έχει 20.000 ευρώ θα πρέπει να προσκομίσει πάνω από 1.000 ευρώ ιατρικές δαπάνες προκειμένου να εκπέσει από το φορολογητέο του εισόδημα. Ένα άλλο θέμα που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι πρέπει να έχουμε τα τετραγωνικά μέτρα των τυχόν αυθαιρέτων κτισμάτων ή των υπεθρίων χώρων, τα οποία νομιμοποιήθηκαν, γιατί θα πρέπει να αναγραφούν και αυτό στο Ε1. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι ότι πλέον οι τόκοι θα δηλώνονται από το πρώτο ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να πάρουμε τις βεβαιώσεις και μάλλον πιθανόν να τις έχουν δώσει και οι τράπεζες του τάξης. Αμέσως μετά το Ε1 θα ακολουθήσει το Ε3 για τους επιχειρηματίες, όπου και εκεί θα υπάρξουν παγίδες για τους φορολογουμένους. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αρχίσουμε να καταθέτουμε τις φορολογικές μας δηλώσεις, εάν και εφόσον ανοίξει το σύστημα. Προς το παρόν πήραμε το Ε1, το οποίο όντως έχει περίπου στις 30 αλλαγές, και θα επιστήσω την προσοχή σε 2-3 πράγματα. Στη δεύτερη σελίδα δεν υπάρχει πλέον η επιχειρηματική αμοιβή, γιατί όπως ξέρετε η εταιρεία φορολογείται αυτούσια και δεν αφαιρούμε επιχειρηματικές αμοιβές. Επίσης η τέταρτη σελίδα εξ ολοκλήρου σχεδόν μεταφέρθηκε στην τρίτη. Έχουμε πολλούς κωδικούς για τις δαπάνες και θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα εκεί. Έχουμε τα παιδιά που πλέον αναφέρονται στην πίσω σελίδα και όχι μπροστά. Υπάρχουν πολλές αλλαγές και πολλές παγίδες που πρέπει να προσέξουν οι φορολογούμενοι, και βεβαίως πάντα να ζητάνε τη συμβουλή του λογιστή τους για να αποφύγουν πολλές παγίδες που φέτος υπάρχουν. Και βεβαίως μετά από το Ε1, όπως ξέρετε, έρχεται και το Ε3 που είναι των επιχειρήσεων, και εκεί θέλει πάρα πολύ προσοχή. Θα μείνουμε, κυρίες και κύριοι, στο νησί της Ζακίνθου. Η πληγή που κρατούσε για 22 χρόνια τελικά κλείνει. Το σχέδιο πόλης στα Ντουρέικα, που είχε υπογραφεί η σύμβαση το 1992, πάει ακύρωση. Έτσι λοιπόν λύνεται η ομηρία των ιδιοκτητών της περιοχής των Ντουρέικων μετά από 22 χρόνια απραξίας και κοροϊδίας των υπευθύνων, όπως χαρακτηριστικά τόνισε ο αντιπεριφερειάρχης του νησιού Διονύσης Μιλωνάς. Επίσκεψη στον Αντιπεριφερειάρχη Ζακίνθου Διονύση Μιλωνά έκαναν ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Υπηρεσιών του Δήμου Ζακίνθου Διονύσης Κιβετός, ο μελετητής Σταύρος Δρακόπουλος, η Διευθύντρια Υπηρεσιών Δόμησης Μαρία Παντή και οι επιβλέποντες μηχανικοί του σχεδίου πόλης στα Ντουρέικα Παύλος Κομνηνός και Διονύσης Τουρκάκης. Ο κύριος Δρακόπουλος ενημέρωσε τον Αντιπεριφερειάρχη ότι όλα βαίνουν καλώς με το σχέδιο πόλης στα Ντουρέικα και σε 3 μήνες το αργότερο θα έχει γίνει η κύρωση του έργου. Η διαδικασία είναι ο μελετητής να εξετάσει τις ενστάσεις που έχουν υποβληθεί και σε διάστημα περίπου 2 μηνών να
εξαρτηθεί, έτσι ώστε να γίνουν εκ νέου ενστάσεις αν υπάρξουν και μετά να πάει για κύρωση. Ικανοποιημένος από την έκβαση του θέματος, εμφανίστηκε ο Αντιπεριφερειάρχης Ζακίνθου, κ. Μιλωνάς. Πράγματι, θέλω να πιστεύω ότι αυτή τη φορά τουλάχιστον, αφού υπάρχει η πολιτική βούληση και η θέληση και από την Περιφέρεια και από το Δήμο και υπάρχουν και τα χρήματα προκειμένου να γίνει η πληρωμή της τελευταίας δόσης για τη μελέτη στα Ντουρέικα, ότι το θέμα θα λήξει. Και θα λήξει γιατί δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Όπως είπα και στον κύριο Δρακόπουλο, η ομηρία όλων αυτών των κατοίκων επί δεκαετίες, από το 1992 αν θυμάμαι καλά, πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Εγώ από την πλευρά μου ζητάω συγγνώμη από όλους αυτούς τους ανθρώπους που επί 30 περίπου χρόνια έτσι, ταλαιπωρήθηκαν και ευθύνη ανήκει σε κάποιους άλλους και βέβαια όχι σε αυτούς. Αυτοί δέχτηκαν να γίνει μια πράξη και ένα σχέδιο σε μια περιοχή που πρέπει να αναβαθμιστεί, όμως η ολιγορία και η γραφειοκρατία μας έφερε μετά από 30 χρόνια να μιλάμε πάλι για τα ίδια. Θεωρώ, όπως δεσμεύτηκε ο κύριος Δρακόπουλος, ότι σε 2 μήνες θα έχουμε την τελική πρόταση μετά από την εκδίκαση των ενστάσεων, θα γίνει η τελευταία ανάρτηση και σε συνεργασία με το Δήμο θα κλείσει αυτή η υπόθεση το αργότερο, θέλω να πιστεύω, σε 3 με 4 το πολύ μήνες. Στο ίδιο μήκος κύματος ήταν η δηλώση του Αντιδημάρχου Ζακίνθου, Διονύση Κιβετού. Μάλιστα, ο κ. Κιβετός τόνισε ότι η Δημοτική Αρχή υλοποιεί τις προεκλογικές της δεσμεύσεις. Επιτέλους, με την καλή συνεργασία με την Περιφέρεια, φτάσαμε σε αυτό εδώ το αποτέλεσμα, το οποίο αποτέλεσμα τι είναι, να μπορέσουν επιτέλους οι ιδιοκτήτες να αξιοποιήσουν τις περιουσίες τους. Σε 2 μήνες θα έχουμε τελειώσει την επεξεργασία των ενστάσεων, όπως μας διαβεβαίωσε και ο μελετητής. Τα χρήματα υπάρχουν από τον κύριο Μιλωνά, όπως ακούσατε και προηγούμενα, και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Θα γίνει μια τελική ανάρτηση, δηλαδή σε 2 μήνες θα πρέπει όποιος έχει αντιρρήσεις να υποβάλει την ένστασή του και μετά από αυτό, σε 1 περίπου μήνα θα έχουμε την κύρωση της πράξης εφαρμογής και επιτέλους τα Ντουρέικα μετά από 22 χρόνια λύγει το σχέδιο πόλης και μπορεί ο καθένας να αξιοποιήσει την περιουσία του. Το νερό, κυρίες και κύριοι, είναι ένα αγαθό που εγγυημένα πρέπει να έχουν πρόσβαση όλοι οι Ευρωπαίοι. Αυτή είναι η απέτηση της Πρωτοβουλίας Ευρωπαίων Πολιτών με σχεδόν 1,9 εκατομμύρια υπογραφές να έχουν υποβληθεί στην Κομισιόν. Wasser ist ein Allgemeingut, dessen Grundversorgung für alle Europäer garantiert sein muss. Das fordert die erste offizielle europäische Bürgerinitiative mit knapp 1,9 Millionen Unterschriften von der Europäischen Kommission. Im Februar wird auch das Europäische Parlament über diese Initiative debattieren. Schönen guten Tag. Guten Tag. Hallo. Wir haben viele Fragen bekommen. 3 davon haben wir rausgenommen. Möchte ich Ihnen kurz zeigen. Gerne. Ja, bitte. Hi, my name is Pablo Sanchez and I am one of the coordinators and organizers of the European Citizens Initiative Right to Water. Given that the United Nations declared in 2010 water and sanitation as a human right, don't you think that our European Citizens Initiative will help to introduce this political statement into the European legislation, given that no EU member state has this in their constitution? Ja, man muss sagen, das ist ein sehr starkes Signal, was dort ausgesendet wird durch diese erste erfolgreiche Bürgerinitiative. 1,6 Millionen gültige Stimmen. Und ich möchte den Staat, der das einfach so ignoriert. Das kann man nicht so ignorieren, sondern das war eine Riesenbewegung in der Europäischen Union. Und ich habe große Hoffnung, dass auch Konkretes danach folgt. Was heißt das rein rechtlich? Was müsste eigentlich passieren? Einmal auf europäischer Ebene, ich kann ja nur für die europäische Ebene sprechen, dass die Kommission mit einem verbindlichen Vorschlag kommt, mit einem verbindlichen Gesetzgebungsverfahren, was dann das Europäische Parlament und Ministerrat durchläuft. Auf jeden Fall ist mit dieser Initiative schon mal eins erreicht worden. Wasserpolitik ist ganz oben auf der Agenda jetzt. Aber es steht in keiner Verfassung. Bis jetzt steht es noch in keiner nationalen Verfassung. Meine Wasserpolitik, muss man auch fairerweise sagen, ist zum größten Teil mit europäischer Gesetzgebung. Und wir sollten es im Blick haben, dass Recht auf Zugang zu sauberem Wasser, Right to Water, dass es auch bei der nächsten Vertragsreform mit berücksichtigt wird. Und die wäre wann? Das weiß ich nicht. Kann ich noch sagen, okay. wann es ist. Gehen wir gleich über zur nächsten Frage. Bitte. The European Commission has publicly declared that water is a public good. Don't you think that our European Citizens Initiative
Wir haben eine Konzessionsrichtlinie hier in der Bearbeitung gehabt und parallel dazu lief ja auch die Bürgerinitiative Right to Water. Die Kommission wäre niemals auf die Idee gekommen, niemals, Herr Barnier, Wasser herauszunehmen aus dieser Konzessionsrichtlinie, wenn der Druck nicht so groß geworden wäre. Und der Druck ist so groß geworden, weil wir dort unterschrieben haben. Also wir sind uns aber im Plan, am Anfang hieß es, Wasser wird privatisiert. Das war nicht die Grundidee. Also wird nicht privatisiert von uns, sondern das müssen schon die Kommunen und müssen Mitgliedstaaten schon selbst organisieren. Aber die Basis dafür zu schaffen, dass Konzessionen ausgeschrieben werden müssen in den Mitgliedstaaten, das war in der ursprünglichen Richtlinie drin und ist dann von Barnier einkassiert worden. Meistens heißt es ja, der Teufel liegt im Detail. Gehen wir gleich über zur nächsten Frage. Hello, my name is Gérard Payen. You know that the UN Special Rapporteur of Human Rights Water has confirmed in writing to the organizers of this citizens' initiative that the human rights are neutral on which public services are organized. So governments are free to use public sector or private sector operators to implement the right to water. Das heißt, ein bisschen was gibt es eigentlich schon und viel könnte die Kommission gar nicht machen. Was meines Erachtens sehr wichtig ist, und das zeigt auch die Anzahl der Unterzeichnenden, hat ja einen regelrechten Run auf diese Bürgerinitiative gegeben, dass die Bürgerinnen und Bürger keine absolute Privatisierung von Trinkwasser haben wollen, dass sie nicht wollen, dass es ein Gut wird wie alles andere, sondern dass es ein öffentliches Gut bleiben soll. Das ist das, was ich mitnehme. Und UN hat es anders beschrieben, wie der Herr hier gerade in seiner Fragestellung ja deutlich gemacht hat. Das ist klar, aber wir sind Gesetzgeber als Europäisches Parlament und ich nehme die Bürgerinitiative sehr ernst und auch die Stoßrichtung der Bürgerinitiative sehr ernst, dass die Menschen in der Europäischen Union zum Teil ein Unbehagen haben, was den Bereich Privatisierung angeht und gerade auch beim Lebensmittel Nummer 1, denn Wasser ist Lebensmittel Nummer 1, das wollen die privatisiert haben, dass es ein Marktgut wird. Κυρίες και κύριοι, αύριο είναι Τσικνοπέμπτη. Στο μέσο της κρεατινής εβδομάδας βρίσκεται η αυριανή μέρα, η Τσικνοπέμπτη, κατά την οποία παραδοσιακά καταναλώνεται μεγάλη ποσότητα κρέατος εν ώψη της επερχόμενης νηστείας της Σαρακοστής. Για την Ορθόδοξη παράδοση, οι νηστείες της Τετάρτης και της Παρασκευής είναι σημαντικές, οπότε η Πέμπτη θεωρούταν η καταλληλότερη μέρα για κρεπάλες. Να σημειώσουμε ότι αύριο, κυρίες και κύριοι, στην Πάτρα οι ρυθμοί θα κινούν ολόκληρο στην κυριολεξία το κέντρο. Σύμφωνα με την παράδοση, η Τσικνοπέμπτη σηματοδοτεί μεγάλο φαγοπότη, ξέφρενους ρυθμούς με χορό και ανελαίει το ξεφάντωμα. Μέσα σε αυτό το κλίμα λοιπόν και τα μαγαζιά της πόλης. Η ζωντανή παραδοσιακή μουσική σε συνδυασμό με το κόκκινο κρασί θα βρίσκονται σε όλο το μήκος του πεζόδρομου της Ρίγα Φεραίου, στην Αγίου Νικολάου, στα Ψηλαλόνια και παντού θα στηθούν ψισταριές με μουσική από νταούλια και ζουρνάδες μέχρι pop και house για να καλύψουν ακόμη και τους πιο απαιτητικούς. Στη Ζάκυνθο από το πρωί, σύμφωνα με το πρόγραμμα του καρναβαλιού του Δήμου Ζακύνθο, όλο το πρωί ψήνει η πόλη και βέβαια το νησί. Στις 6 το απόγευμα η φιλαρμονική της Δημοτικής Ενότητας Ζακυνθίων θα πεανίσει στους δρόμους και θα προετοιμάσει για την πομπή της Τσικνοπέμπτης. Στις 7 στην πλατεία του Αγίου Λαζάρου ξεκινά η πομπή. Η είσοδος του Κόντε Βασιλιά Καρνάβαλου θα γίνει στην πόλη της Ζακύνθου με κατεύθυνση την πλατεία Αγίου Μάρκου. Εκεί ο Δήμαρχος θα κηρύξει την έναρξη του φετινού Ζακυνθινού Καρναβαλιού. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το απόψινό αναλυτικό βραδινό δελτίο ειδήσεων. Παρακολουθείτε από το Ionian. Να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα και μας παρακολουθήσατε. Ακολουθεί ένας εξαιρετικός αγώνας μπάσκετ σε μαγνητοσκόπηση. Εμείς θα είμαστε και πάλι μαζί σας όπως κάθε βράδυ με το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων. Αύριο ραντεβού την ίδια πάντα ώρα.